Μια όμορφη ιστορία θα σας διηγηθώ. Αγνή και λίγο διαφορετική από τις άλλες. Βρήκα χθες το βράδυ στο παλιό μου πατάρι μια κούτα ξεχασμένη με τα σχολικά βιβλία ήταν φορτωμένη. Άνοιξα λίγο για να δω τα παιδικά μου σκίτσα, τότε που μέσα στο μυαλό κανένα άγχος δεν είχα. Ήρθανε πάλι μπρος τα μάτια μου τα χρόνια στο σχολείο, οι καλοί οι μαθητές μπροστά και οι λίγο ανησυχοί στο τελευταίο θρανείο. Και ζωντάνεψαν τα λόγια της δασκάλας μου και πάλι την πρώτη μέρα στο σχολείο. Πρώτη μέρα στο σχολείο μου έδειξαν το αλφαβήτα και μου είπαν να το μάθω, γιατί έτσι ξεκινάς. Έπιασα ένα μολύβι και έγραψα το γάμα δέλτα και τους είπα λίγο δειλά ότι έτσι προχωράς. Αναπολώ τις μέρες στους διαδρόμους που φώναζε η μαμά να πάρω καλούς βαθμούς, τότε που γράφαμε πάνω στα θρανία και φώναζε ο μπαμπάς τους δασκάλους να ακούς. Έμαθα τόσα πολλά, έχτισα το χαρακτήρα μου, κάθε νέα μου αρχή θα ζει πάντα πάνω στο πρώτο αλφαβήτα μου. Όσο τα παιδιά χαμογελούν, υπάρχει ελπίδα. Όσο τα παιδιά ονειρεύονται, ο κόσμος ομορφαίνει. Όσο τα παιδιά μαθαίνουν το αλφαβήτα, πάντα θα υπάρχει ένας δάσκαλος να τους μαθαίνει το γάμα δέλτα. Όσο τα παιδιά ξεκινούν, είναι δεδομένο ότι θα συνεχίσουν. Απλά γίνε ο λόγος που θα ξεκινήσουν. Και μετά όλα θα πάρουν το δρόμο τους. Πρώτη μέρα στο σχολείο μου έδειξαν το αλφαβήτα και μου είπαν να το μάθω, γιατί έτσι ξεκινάς. Έπιασα ένα μολύβι και έγραψα το γάμα δέλτα και τους είπα λίγο δειλά ότι έτσι προχωράς. Και μετά από χρόνια, αν νιώσουν πως η φλόγα τρεμαπέζει και φοβούνται ότι θα σβήσει, νέα τους αρχή θα είναι στο παλιό πατάρι, μέσα σε μια σχονισμένη κούτα, στο πρώτο αλφαβήτα τους. Τάντα κοίτα.